Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα σεμινάριο της σειράς σεμιναρίων Διεθνείς σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ανθρώπινα δικαιώματα, την οποία διοργανώνει η έδρα Ζαν Μονέ, θεσμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δικαιώματα και δικαστική ολοκλήρωση του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου. Την έδρα κατέχει ο αναπληρωτής καθηγητής του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου, Αλέξανδρος Τσαδίρας. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος Κυριακίδης και μαζί κάνουμε αυτή τη σειρά σεμιναρίων. Τώρα, στα πρώτα δύο σεμινάρια καλύψαμε ευγενική υπενθύμηση όσοι επιθυμούν να λάβουν επιστοποίηση ή μοριοδότηση από το Δικηγορικό Σύλλογο να είναι μέσα στη συνεδρία με το όνομα και το επώνυμό τους για να μπορούν να εκδοθούν τα αντίστοιχα πιστοποιητικά. Στα προηγούμενα σεμινάρια αυτής της σειράς καλύψαμε, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, κάποια εισαγωγικά όσον αφορά τη θεωρία γύρω από τα ανθρώπινα δικαιώματα, κυρίως από την άποψη πολιτικών επιστημών και εν μέρει από την άποψη νομικής, και είδαμε την ιστορία δικαιωμάτων, τα οποία σήμερα υπάγονται στο καθεστώς ανθρωπίνων δικαιωμάτων, έως το 1945, από την αρχαιότητα δηλαδή έως το 1945, από το οποίο σημείο και μετά δημιουργήθηκε το πλαίσιο ανθρωπίνων δικαιωμάτων και προστασίας αυτού. Είδαμε και αυτό το πλαίσιο όσον αφορά στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, στη διακήρυξη ανθρωπίνων δικαιωμάτων και στην εφαρμογή τους. Και την προηγούμενη φορά καλύψαμε 2 εκ των 3 μελετών περίπτωσης. Η πρώτη ήταν εφαρμογής ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε εθνικό επίπεδο. Η πρώτη ήταν η περίπτωση του Apartheid στην Νότια Αφρική. Και η δεύτερη ήταν η περίπτωση φυλετικών διακρίσεων έναντι Αφροαμερικάνων τις δεκαετίες 50, 60 και 70 στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Μέσα στο πλαίσιο της οποίας μελέτης περίπτωσης καλύψαμε και κάποιες λεπτομέρειες σχετικά με το Ανώτατο Δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών, το οποίο, όπως είπα, και οι Ηνωμένες Πολιτείες αυτές καθ' αυτές σε πολιτικό επίπεδο δηλαδή, αλλά και το Ανώτατο Δικαστήριο επηρέασαν την εξέλιξη ανθρωπίνων δικαιωμάτων, μεταξύ άλλων, όπως είναι σίγουρα σε διεθνές επίπεδο στον ΟΗΕ, αλλά μεταξύ άλλων και στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, δηλαδή η επιρροή επεκτείνεται και στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και εν μέρει στο χάρτη θεμελιωδών δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και δεν σταματάει μέχρι σήμερα, κυρίως όσον αφορά στην ερμηνεία συγκεκριμένων διατάξεων από τα 2 αρμόδια δικαστήρια για την κάθε μία εκ των 2 συμβάσεων διεθνών συνδικών, τις οποίες ανέφερα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι το ένα μέρος και το Ηνωμένο Βασίλειο είναι το δεύτερο μέρος. Το Ηνωμένο Βασίλειο και τα δικαστήρια του Ηνωμένου Βασιλείου τον 18ο αιώνα επηρέασαν την ερμηνεία κάποιων δικαιωμάτων, ιδιαίτερα βασικότερων εκ θεμελιωδών δικαιωμάτων, όπως δικαίωμα στην ιδιωτικότητα, δικαίωμα στην ελευθερία έκφρασης. Αλλά το Ηνωμένο Βασίλειο έπαιξε και πολύ μεγάλο και αρκετά μεγαλύτερο προφανέστατα ρόλο στην ανάπτυξη του πλαισίου ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Όλος παραδόξους πλέον, διότι έχει αποχωρήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον στο Συμβούλιο της Ευρώπης ακόμα είναι μέλος προφανώς, αν και υπήρχαν και σκέψεις να αποχωρήσει και από εκεί. Αλλά το Ηνωμένο Βασίλειο έλαβε ηγετικό ρόλο στην ανάπτυξη του πλαισίου ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, όπως θα δούμε σήμερα. Πριν προχωρήσουμε στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, έχουμε ακόμα μία τρίτη μελέτη περίπτωσης για την εφαρμογή του πλαισίου προστασίας ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε διεθνές επίπεδο, και αυτή είναι το στρώμα του όζοντος. Αυτή είναι ίσως από τις επιτυχέστερες και από τις ελάχιστες περιπτώσεις εφαρμογής πλαισίου προστασίας ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε διεθνές επίπεδο. Δηλαδή που δεν άπτεται κάποιου κράτους σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και παρέχοντας πολύ αποτελεσματική προστασία. Όλος παραδόξως αφορά έναν τομέα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπως πήγαμε στα προηγούμενα σεμινάρια, ήταν ο τελευταίος που αναπτύχθηκε ο συγκεκριμένος τομέας, άρα έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ πρόσφατα, δηλαδή από τη δεκαετία του 1990 και μετά, και είναι αρκετά απομακρυσμένος από αυτό που θεωρείται πυρήνας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όπως ξαναλέω, δικαιώματα όπως το δικαίωμα στη ζωή, στην ελευθερία της έκφρασης, στην ιδιωτικότητα, στην σωματική ακεραιότητα και ούτω καθεξής. Όπως αυτό το πυρήνα υπάρχουν
Βεβαίως, αυτή είναι μία θεώρηση όσον αφορά τα δικαιώματα, μία νομική θεώρηση. Υπάρχει μία δεύτερη που αναφέρει ότι κανένα δικαίωμα δεν είναι ανώτερο του άλλου. Η πρώτη θεώρηση όμως είναι ότι υπάρχει ένας πυρήνας δικαιωμάτων και γύρω από αυτόν τον πυρήνα πλαισιώνουν έτερα δικαιώματα, τα οποία δεν έχουν λιγότερη ισχύ, απλά είναι λιγότερο θεμελιώδη συγκριτικά με τα άλλα, όπως κοινωνικά και οικονομικά δικαιώματα. Τα περιβαλλοντικά είναι ακόμα πιο έξω, αν λάβουμε υπόψη μας τη θεώρηση, είναι ακόμα πιο έξω. Και όμως αυτή ήταν ίσως η επιτυχέστερη, σίγουρα μία από τις επιτυχέστερες περιπτώσεις προστασίας δικαιωμάτων. Και είναι τα περιβαλλοντικά δικαιώματα. Ωραία. Να δούμε λοιπόν τι έγινε ακριβώς στην περίπτωση του στρώματος του όζοντος. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Αναφέρω επίσης να υπενθυμίσω ότι αν έχετε ερωτήσεις μπορείτε καθ' όλη τη διάρκεια, είτε μέσω μικροφώνου είτε στην γραπτή συνομιλία της συνεδρίας, να συνεισφέρετε, να ρωτήσετε ή οτιδήποτε σχόλιο έχετε. Να κάνω μία μικρή παρατηρήση, αν μου επιτρέπετε. Η παρουσίαση δεν φαίνεται ολοκληρωμένα, φαίνεται σαν draft, ενώ δεν είναι μεγάλο πλήρης εικόνα. Ναι, αυτό δεν γίνεται, διότι άμα την κάνω πλήρης εικόνα δεν αλλάζουν διαφάνειες για κάποιο λόγο στην πλατφόρμα. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ναι, είναι σκόπιμο αυτό, δυστυχώς. Ούτως ή άλλως για το στρώμα του όζοντος δεν υπάρχει κάτι, γιατί είναι σχετικά μικρή μελέτη περίπτωση, αλλά ναι, και για το Συμβούλιο της Ευρώπης, που είναι η συγκεκριμένη παρουσίαση και για την Ευρωπαϊκή Ήπειρο, ναι, δυστυχώς είναι έτσι, δεν αλλάζουν. Μπορώ να το ξαναδοκιμάσω βέβαια, αλλά βλέπετε, ας με ενημερώσει κάποιος, η κυρία που μίλησε, βλέπετε ότι να έχει αλλάξει, είναι ακόμα στο πρώτο φύλλο? Όχι, στο πρώτο φύλλο, όπως ήταν πριν. Ναι, άρα δεν αλλάζει, γιατί το είχα στην οθόνη. Ναι. Γι' αυτό και βλέπετε ότι προχώρησε τώρα ήταν. Άρα δυστυχώς θα πρέπει να συμβαστούμε με αυτό. Ναι, κύριε Πασκευά, τώρα άλλαξε, ναι, γιατί έβγαλα την λειτουργία παρουσίασης από το PowerPoint. Οπότε, για να δούμε κάποια βασικά πράγματα όσον αφορά το στρώμα του όζοντος. Καταρχάς, τι είναι το όζον? Το όζον είναι ένα μόριο το οποίο αποτελείται από 3 άτομα οξυγόνου. Γι' αυτό και η χημική του απεικόνηση είναι όμικρον για οξυγόνο με παρονομαστή 3. Με οξυγόνο 3. Τι είναι το στρώμα του όζοντος? Το στρώμα του όζοντος είναι υψηλή συγκέντρωση όζοντος, δηλαδή μορίων που αποτελούνται από 3 άτομα οξυγόνου, στην στρατόσφαιρα γύρω από τη Γη. Η στρατόσφαιρα είναι σε ύψος περίπου 15 έως 30 χιλιόμετρα από την επιφάνεια της Γης. Γιατί το στρώμα του όζοντος είναι σημαντικό? Το στρώμα του όζοντος προστατεύει από την ηλιακή ακτινοβολία και προστατεύει τη Γη και την επιφάνειά της και όλα τα έμβια όντα, δηλαδή και τη χλωρίδα και την πανίδα. Δίχως αυτό δηλαδή δεν θα ήταν ιδιαίτερα δυνατή ανάπτυξη ζωής. Γιατί προστατεύει ιδιαίτερα έναντι ενός μέρους της ηλιακής ακτινοβολίας, η περίοδος ακτινοβολίας Β, ή UVB, από Ultraviolet B. Αυτή η ακτινοβολία, εάν επιτρεπόταν να περάσει ή τέλος πάντων εξαιρετικά μεγάλη έκθεση σε αυτή την ακτινοβολία, δημιουργεί όχι, όπως συχνά αναφέρεται, μόνο διαφόρων μορφών καρκίνου του δέρματος, αλλά επηρεάζει και το ανοσοποιητικό σύστημα, καταστέλλοντάς το κατά ένα μεγάλο βαθμό, και κυρίως επηρεάζει, καταστρέφει ή δημιουργεί βλάβες στο γενετικό υλικό έμβιων όντων και των ανθρώπων. Δηλαδή στο DNA. Δηλαδή δημιουργεί βλάβες και δεν αναπαράγεται μετά σωστά το DNA όπως θα έπρεπε. Δεν αντιγράφεται δηλαδή σωστά όπως θα έπρεπε. Οπότε αυτό είναι το στρώμα του όζοντος. Κάτω από το στρώμα του όζοντος
δηλαδή κάτω από τη στρατόσφαιρα μάλλον, υπάρχει η τροπόσφαιρα. Στην τροπόσφαιρα συγκεντρώνονται, είναι όπου συγκεντρώνονται μεγάλες ποσότητες ομίχλης, τοξικής ομίχλης, δηλαδή παραγόγων ή αποβλήτων, ας πούμε, από καύσεις εργοστασίων και ούτω καθεξής. Αυτά μαζεύονται εκεί πέρα. Τώρα, δεύτερο βασικό στοιχείο όσον αφορά στην περίπτωση που θα πρέπει να καλύψουμε όσον αφορά στην περίπτωση του στρώματος του όζοντος είναι τα CFCs. CFCs είναι χημικές ενώσεις, το όνομά τους προέρχεται, το ακρόνιμο μάλλον προέρχεται από το όνομά τους. Το όνομά τους στα αγγλικά είναι chlorofluorocarbons, δηλαδή χλώριο-φθόριο-άνθρακες. Είναι μία κατηγορία χημικών ενώσεων. Περιέχουν μόρια χλωρίου, φθορίου και άνθρακα. Το πρώτο είδος, αυτά δεν υπάρχουν στη φύση, το πρώτο είδος τέτοιων υλικού που ανήκει σε αυτήν την κατηγορία ήταν το φρέον, το οποίο ίσως όλοι γνωρίζετε γιατί χρησιμοποιείται ευρέως μεταξύ άλλων στα air condition, στα κλιματιστικά δηλαδή εσωτερικού χώρου. Το φρέον ήταν το πρώτο CFC που ανακαλύφθηκε και ανακαλύφθηκε το 1930 από έναν μηχανολόγο μηχανικό, λεγόταν Thomas Midgley. Ωραία. Ποιος ήταν, γιατί αυτός έκανε έρευνα και το ανακάλυψε? Μέχρι τότε τα υλικά, οι ουσίες που χρησιμοποιούντουσαν για το φρέον χρησιμοποιείται εκτός από τα κλιματιστικά και στα ψυγεία. Ωραία. Άρα οι ουσίες που χρησιμοποιούντουσαν μέχρι τότε στα ψυγεία, στην ψήξη δηλαδή, ψυγείο καταψύκτης, οτιδήποτε, και στα κλιματιστικά, ήταν είτε μεθάνιο, είτε θιούχο διοξίδιο, τα οποία είναι πολύ τοξικά, εάν υπάρχει και στο μία μικρή διαρροή, και επίσης είναι πάρα πολύ έφλεκτα. Σε αντίθεση με αυτά, το φρέον, που ήταν το πρώτο CFC που ανακαλύφθηκε, δεν είναι ούτε τοξικό, ούτε υπάρχει κίνδυνος να πιάσει φωτιά. Δεν είναι έφλεκτο. Οπότε, αντικαταστάθηκαν, μετά την ανακάλυψη το 1930, αντικαταστάθηκαν οι συσκευές όλες αυτές, περιλάμβαναν πλέον φρέον. Και πλέον των συσκευών αυτών, άρχισαν το φρέον να χρησιμοποιείται σε σπρέι, κυρίως σε σπρέι αποσμητικών. Χρησιμοποιούνταν για να δημιουργήσει για να δημιουργήσει πεπιεσμένο περιβάλλον, ώστε να απελευθερωθεί μετά ο αέρας. Γι' αυτό και πολλές φορές, εάν χρησιμοποιήσετε, πλέον ίσως όχι τόσο, παλαιότερα σίγουρα, εάν χρησιμοποιούσατε αποσμητικό σπρέι, μετά τη χρήση του κατευθείαν, το μπουκάλι ήταν ελαφρώς κρύωνε. Αυτό είναι λόγω του φρέον που υπήρχε μέσα. Ωραία. Τώρα, η παραγωγή του φρέον, των CFCs γενικότερα αλλά και του φρέον ειδικότερα, και η χρήση του σε περιπτώσεις όπου απελευθερώνεται στην ατμόσφαιρα, είχε συνέπειες στο περιβάλλον, τις οποίες δεν τις γνώριζε κανένας μέχρι τότε, γιατί δεν υπήρχαν καν τα CFCs. Το 1974, δηλαδή περίπου 40 χρόνια μετά την ανακάλυψη